Φάγαμε το πρωινό μας και πήραμε τις δυνάμεις μας. Πάμε κάτω, γιατί με περιμένει η αδερφή μου, να φτιάξουμε κουρεμπιέδες και με το μακάρονα. Είναι μυστική συνταγή. Όντως. Όχι, το ίντερνετ. Κάτσε γιατί θα με ρωτήσουνε. Λοιπόν, τη βάζω εδώ, πατήστε stop. Φαίνεται νομίζω. Τώρα τα γράμματα της αδερφής μου είναι τέλος πάντων, δεν πειράζει. Καλύτερα από τα δικά σου. Αυτό είναι μόνο σίγουρα. Θα σας κάνω εδώ λίγο και πιο κοντινό στα υλικά και στην εκτέλεση. Τι για δύο. Για δύο συνταγές. Μία συνταγή, ας πούμε, που τους έδειξες, δεν θέλεις να τη βάλει. Τέλος πάντων, εγώ σας δείχνω αυτή εδώ τη συνταγή. Εγώ έχω μια άλλη συνταγή, πάρα πολύ ωραία. Πηγαίνεις στο ζαχαροπλαστείο, τα αγοράζεις και τελειώνεις. Δεν χρειάζεται το να πετευτείς, το να χαλάσεις εδώ ένα κάρο πράγματα, τίποτα. Και είναι έτοιμο το πρώτο μας ταψάκι με τα μελομακάρονα. Θα απορείτε πως έχουμε κάνει αυτό το σχέδιο. Ναι, βέβαια και θα απορείτε. Θα σας δείξουμε σε λίγο. Δεν ξέρω αν θα βγουν ωραίοι, θα δούμε σε λίγο. Αλλά μυρίζει όλο το σπίτι θεϊκά, πάρα πολύ ωραία. Και έλατε να πάμε τώρα να σας δείξω πως γίνονται αυτές εδώ οι γραμμούλες. Θα σας δείξει τώρα αμέσως η αδερφή μου. Αυτό τι είναι, για τηγανίτες και για... Για λουκουμάδες. Τέτοια, λέγεται αράχνη. Ωραία, παίρνετε αυτό εδώ που λέγεται αράχνη, που λέει και η αδερφή μου, που μαζεύεις τηγανίτες και λουκουμάδες. Εδώ εντάξει, το ζυγίζουμε τώρα γιατί θέλει και ζύγισμα. Το πλάθι. Και αφού το πλάσι το παίρνει και το ρολάρι, καλά το πάω. Πάνω στην αράχνη και κοιτάξτε, έλα είναι τέλειο. Ωραία φαίνονται. Όχι φαίνονται, ωραία είναι, έχω φάει ήδη δύο. Και άλλα 10. Λείπει ένα εκείνα. Ναι, 10 έχει φάει, άσε τι λέει. Εδώ δείξε τι ωραία που ζυμώνω. Φτιάχνει κουραμπιέδες. Έχει γίνει πολύ ωραίο το ζυμάρι. Ωραίο. Πολύ ωραίο. Έτσι, μπράβο. Έτσι. Είμαστε έτοιμες για τα Χριστούγεννα. Σήμερα έχω καταλάβει Χριστούγεννα, γιατί ίσως επειδή μυρίζει όλο μας το σπίτι το ροδόνερο, γιατί έχω συνδυάσει το ροδόνερο με Χριστούγεννα. Εντάξει, όχι μόνο, έχει κανέλες, έχει όλα αυτά τα διάφορα μέσα. Και να τα, είναι πάρα πολύ ωραία. Μου είπαν για τα μελομακάρονα ότι είναι νόστιμα, γιατί εγώ δεν τα πολύ εκτιμώ, δεν τα πολύ τρώω, να σας πω την αλήθεια. Φτιάξαμε και κουραμπιέδες. Και τώρα έχει έρθει η ώρα να βάλουμε εδώ πέρα την jazz, χριστουγεννιάτικη μουσική, όπως σας έχω πει που κάνω εγώ. Βάζω πάντα να ακούγονται από τα ηχεία στο σαλόνι jazz, χριστουγεννιάτικη μουσική. Και σήμερα θα κάνω κάποιες δουλειές τις οποίες είναι έτσι λίγο πιο βαριές. Και μέσα στο Σαββατοκύριακο θα κάνω έτσι ένα καθάρισμα στο σπίτι. Θέλω σήμερα να καθίσω, να κάνω τζάμια που έχω χρόνο. Αν και πρέπει να πάω επιγόντως σούπερ μάρκετ. Επιγόντως, δεν υπάρχει τίποτα, να ψωνίσω και για τις γιορτές. Around the next corner. So.
Μόλις ήρθε ο courier, με αυτόν τον courier δεν ξέρω τι οικειότητα έχει αποκτήσει ξαφνικά. Κάθε φορά μου λέει καλησπέρα αγαπούλα μου. Παιδιά, δεν μπορώ να καταλάβω, αλήθεια. Αλλά αυτός ο συγκεκριμένος ο courier πάντα μου φέρνει τα πιο ωραία δέματα. Μου ήρθαν μόλις αυτές οι δύο υπέροχες οι τσάντες. Στην ουσία βασικά είναι τρεις, γιατί αυτή εδώ είναι δύο, γίνεται και τσαντάκι. Είναι από την εταιρεία OMG. Πήγαμε πριν λίγες ημέρες, βασικά προχθές, παραπροχθές, ποτέ ήταν. Σας τα έδειξα εδώ στο vlog μας. Πήγαμε στο πρώτο τους event. Την εταιρεία OMG τη γνωρίζω εδώ και αρκετό καιρό. Έχετε παρατηρήσει ότι έχω πάρει κάποιες τσάντες τους. Κατά καιρού σας δείχνω κάποιες. Και θέλω να σας πω πόσο τις έχω ερωτευτεί. Τις είδα εκεί στο event. Και λέω, δεν υπάρχει περίπτωση, παιδιά, να μην πάρω μία τσάντα. Αλλά σήμερα μου έστειλαν και μία δεύτερη. Σας είχα πει ότι ήθελα μία τσάντα μαύρη πλάτης. Βέβαια, αυτή δεν είναι μαύρη, είναι μπλε. Γιατί? Τι συμβαίνει με το μαύρο? Κάθε φορά που βλέπω μία μαύρη τσάντα, νομίζω πως το μαύρο χάνεται το σχέδιό της. Ενώ στα υπόλοιπα χρώματα, παρόλο και αυτή εδώ που δεν είναι και πολύ ανοιχτόχρωμο μπλε, είναι σκούρο μπλε, δεν χάνεται το σχέδιο. Δεν ξέρω πώς συμβαίνει αυτό, είναι πάρα πολύ ωραία. Πρέπει οπωσδήποτε τώρα να διέσω την άλλη, να γεμίσω αυτή εδώ. Και πέρα από αυτό, μετά ξανασκέφτηκα και λέω καλύτερα να πάρω μία μπλε για να ταιριάζει και με τα τζιν μου. Γιατί μπλε δεν έχω. Έχω μία μπλε, αλλά είναι έτσι λίγο πιο. Είναι του χειρό τύπου γραφείο, δεν είναι τσανταπλάτη. Αυτά που μου αρέσουν πάρα πολύ στι τσάντε OMG είναι τα εξή. Πρώτον, είναι από τεχνόδερμα. Δεν είναι αληθινό δέρμα και χαίρομαι πάρα πολύ που υπάρχουν εταιρείες που φτιάχνουν τσάντες και είναι κατά της οποιασδήποτε κακοποίησης των ζώων. Χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Και επίσης, δεν είναι μόνο αυτό. Δεν μπορείς να καταλάβεις αν είναι δέρμα ή όχι, διότι είναι πάρα πολύ καλής ποιότητας. Το βλέπετε και εσείς. Δείτε τώρα αυτή η τσάντα. Δεν μπορείς να καταλάβεις αν είναι δέρμα ή όχι. Και παρόλα αυτά που δεν είναι, μοιάζει σαν δέρμα. Εν τω μεταξύ, μέσα, κοιτάξτε, κάνει και αυτό το σουέτ που έχουν τα δέρματα, ενώ δεν είναι. Άλλο ένα θετικό σε αυτή εδώ την εταιρεία είναι το εξής: ότι παίρνεις την οποιαδήποτε τσάντα και μέσα σε περιμένει ένα καρτελάκι με τον αριθμό της. Ας πούμε, εγώ σε αυτή έχω το νούμερο 2 και στην μπλε έχω το νούμερο 1. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχουν κάποιες συγκεκριμένες, ένα συγκεκριμένο αριθμό με αυτά εδώ τα σχέδια και δεν θα τα δείτε να πολύ κυκλοφορούν έξω. Δηλαδή δεν θα δείτε στην Αθήνα και θα δείτε 150.000 άτομα να κυκλοφορούν με την ίδια τσάντα. Θα είμαστε λίγες σε όλη την Ελλάδα και μου αρέσει πάρα πολύ αυτό και επίσης είναι και μοναδικά κομμάτια γιατί τα σχεδιάζουν οι ίδιοι. Και λόγω των Χριστουγέννων και του λανσαρίσματος των νέων σχεδίων της εταιρείας έχουμε και εκπληκτικό κωδικό, να ξέρετε, αυτές τις μέρες υπάρχει ένα 20%. Σας το γράφω εδώ στις οθόνες, θα σας το γράψω και κάτω στην περιγραφή που θα σας έχω βάλει τα link από αυτές εδώ τις δύο τις τσάντες για να τις βρείτε πιο εύκολα, όπως και τον κωδικό για να μπορέσετε να το βάλετε. Έλα παιδιά, είναι εξαιρετικότατη, είναι πανέμορφη, δείτε τι όμορφη τώρα που έγινε που την έκανα σε πουγκάκι, γιατί σφίγγεις αυτά εδώ τα πλαϊνά, κλείνεις εδώ πέρα και το... πώς το λένε, πώς να το πω ρε παιδιά, πώς να το πω αυτό, τέλος πάντων εδώ πέρα, δεν μου έρχεται τώρα η λέξη, και δείτε πόσο όμορφη, έχει και άνετο χερούλι για να μπορείς να την κρατάς και από εδώ. Είναι τέλεια. Αυτό που μου αρέσει πολύ και στις δύο είναι πως δεν είναι βαριές. Δεν μου αρέσουν οι βαριές τσάντες, με κουράζουν. Βάζω εγώ μέσα 1000 συμπράκαλα, αν είναι και από μόνη της βαριά, πόσο να σηκώσει όμως, πόσο να σηκώσει και η πλάτη πια. Οπότε αυτές εδώ είναι πάρα πολύ ωραίες γιατί είναι και ελαφριές. Εσύ να μην μου στεναχωριέσαι, θα σε κρατήσω τα Χριστούγεννα και πέρα που θα πάω τη βόλτα μου. Εσύ σήμερα που θα πάω στο σούπερ μάρκετ. Παιδιά, είναι κούκλα. Είναι κούκλα. Τα-ταν! Αυτό είναι το δώρο της τελευταίας τυχερής, της τέταρτης και τελευταίας. Είναι αυτή εδώ η super duper παλετίτσα. Αυτό λοιπόν έκρυβε μέσα στο καλτσάκι, δεν χώραγε, ένα χαρτάκι είχε τέλος πάντων. Και πάμε να ανοίξουμε τα ωραία μας τα κουτάκια. Πάμε να ξεκινήσω με αγαπημένη NYX, το νούμερο 20, όπου λέτε να έχει πάλι σκιά, μικρό το βλέπω. Και ναι, έχει μια τέλεια σκιά σε αυτή την super καφέ απόχρωση για να κάνεις τα σβησίματα, μου αρέσει. Kills, για να δούμε τι κρύβει. Αυτό εδώ λοιπόν κρύβει μέσα στο κουτάκι 20 της Kills και πάμε Lancome. Να δούμε τι θα δούμε. Α, εδώ ήταν το τσιμπιδάκι, παιδιά. Ό,τι να είναι. Το είχα ξεχάσει εδώ και έλεγα τι το έκανα το τσιμπιδάκι. Πάμε εδώ στο νούμερο 20, να δούμε τι κρύβει μέσα. Και κρύβει μέσα άλλη μία κρεμούλα. Είμαι έτοιμη να φύγω να πάω στο σούπερ μάρκετ. Φόρεσα τα αγαπημένα μου ρούχα από American Eagle, το πουκαμισάκι μου,
το πουλοβεράκι μου, το τζινάκι που δεν ήθελα και τελικά το πήρα και το τέλειο backpack το καινούριο. Σας έκανα και zoom να το δείτε, ταιριάζει τέλεια με το blue jean. Ορίστε παιδιά τι όμορφη τσάντα, έλα. Εγώ δεν μπορώ, βλογκάρα. Ναι. Da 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 da